Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα απλό κόλπο για να μπορέσετε να κατεβάσετε και εσείς όποιο βίντεο θέλετε από το YouTube. Δεν χρειάζεται κανένα πρόγραμμα για να το κάνετε αυτό και για να μπορέσετε να το κάνετε θα χρειαστείτε να κάνετε αυτό το οποίο θα κάνω και εγώ μόλις τώρα. Οπότε πάμε στον αγαπημένο μας browser, ας πούμε το δικό μου είναι το Google Chrome. Γράφουμε το βίντεο το οποίο θέλουμε, ας πούμε είπαμε κατευθείαν στο YouTube και γράφουμε Μάικιος. Να, ας κατεβάσουμε αυτό. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα άλλο παρά μόνο να προσθέσετε εδώ πέρα που λέει YouTube πριν από αυτό, δηλαδή ανάμεσα στο Y και στην τελεία 2S. Πατήστε Enter και σας μεταφέρει σε αυτή τη σελίδα. Φορτώνει και εδώ πέρα μας βγάζει Download Links, λέει. Μπορείτε να το κατεβάσετε σε όλες αυτές εδώ πέρα τις ποιότητες. Ας πούμε για πολύ καλή ποιότητα, εγώ το κατεβάζω MP4 720p. Βέβαια θα καθυστερήσει λίγο να κατέβει, οπότε θα χρειαστεί μια στιγμή να παγώσω το βίντεο. Τελείωσε λοιπόν και πάμε να δούμε τώρα αυτό που κατεβάσαμε, άμα παίζει, άμα είναι η ποιότητα την οποία κατεβάσαμε. Η αποτυχία είναι η μητέρα της πρόοδου. Αυτό είπε ένας από τους μεγαλύτερους φιλόσοφους της ανθρώπου. Παίζει λοιπόν. Αυτό ήταν το σημερινό μάθημα παιδιά. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Τα λέμε, γεια σας.